Kita βγαίνει αυτό κίτρινο. Πρώτα βγάλουμε το νερό, γυαλό νερό φερτό. Βγάλουμε αυτό κίτρινο πρώτα πάνω. Το τρίψουμε και κοίτα φεύγει. Για κοίτα τώρα. Δείχνει πάνω γιατί έφυγε λίγο. Αυτό θέλει περίπου 10-15 λεπτά θέλει το ένα γυαλό φερτί. Κάνουμε 3 πρόγραμμα. Το πρώτα βγάλουμε όλο γύρω αυτό πάνω το κίτρινο και να σου πω μετά. Εντάξει, το έκανε τελευταίο το γυαλό νερό χαρτί. Τώρα είναι έτοιμο. Έκανε με όλες. Πρώτα έκανε με ένα χαρτί, μετά δεύτερο, αυτό είναι τρίτο. Τώρα είναι έτοιμο. Φέρε λίγο εδώ. Κοίτα λίγο πόσο βγαίνει αυτό πάνω. Αυτό όλο πρώτα βγάλουμε βερνίκι και μετά είναι έτοιμο. Πρώτα κοίτα, πρώτα από ό,τι έχει θα έρθει είναι κίτρινο. Τώρα είναι το άσπρο. Τώρα είχε 1, 2, 3 τυριά και είναι έτοιμο. Τώρα βγάλουμε εγώ αυτό το πάνω το ταινία, γιατί το βγάλουμε σωστά και πλύνουμε. Δεν το κάνουμε πόσο είναι λίγο σκουπισμό και εντάξει. Το ταινία έβαλε γιατί πρώτα πότε έχει τρέψουμε μην κάνουμε γραμμές εδώ, το γύρω. Γιατί κάνουμε δουλειές σωστά και καλό. Έλα βγαίνει Χαμπίμπι. Γιατί είναι λίγο δυνατό. Πρώτα βγάλουμε ταινία, μετά το κάνουμε πλήνος, καλά, σωστά και κάτω γύρω. Γιατί πότε κάνουμε το τρέψουμε το φανάρι, έχει βγαίνει όλο το άσπρο και κίτρινο. Τώρα κοίτα, τόσο κίτρινο. Τώρα έκανε με το έπλυσμα, έβγαλε ταινία, τώρα αφήσουμε άρα γιατί βγαίνει εδώ νερό γύρω. Γιατί πότε μετά πάλι βάλουμε ταινία γιατί μην το κάνουμε νερά. Δουλειά δεν είναι εύκολα, είναι λίγο δύσκολο. Άμα κάνουμε λίγο λάθος, μετά δεν το δείχνει καλά. Και άλλο κάνουμε έτσι. Τώρα έφυσα, σκουπίσμα. Τώρα βάλουμε μέσα. Και άλλο να σου πω. Τώρα εγώ έβαλε εδώ το λαμπαδούριο γιατί μην το παίρνει αέρα. Το δεύτερο, το άνοιξε εγώ το κάνω μπρος, μηχανή δηλαδή και άνοιξε εγώ μεγάλο φώτα, μεγάλο όχι μικρό γιατί το συγνώσει γύρω και απ' έξω. Τώρα έκαναμε έτσι γιατί συγνώσει 2 φινάρια και δεύτερο. Έτσι τώρα έβαλε ταινία. Έκανε διστάνα φώτα γιατί συγνώσει όλο νερά γύρω. Τώρα έχει βάλουμε το ενό πρέγμα. Ό,τι έχει καθαριστικό έχει ενό πρέγμα. Το καθάρισε τέτοιο. Γιατί κοίτα συγνώσει γρήγορα γιατί έβαλε μάξι μπρος και έβαλε μεγάλο φώτα. Αυτό ενό πρέγμα βάλουμε γιατί έχει κουμπάει χέρια και τέτοια γιατί μην δείχνει.
giro, Kathari se to giro, that's it. Sara lifto wal mein Verniki. Kani में दो दुलिया ऊंची दुलिया सुस्तो दुलिया का क्यों कानी में ओला वीडियो नेक्स्ट तोरा कानी में दो प्रो के काने तो देखते रहना Kan में दुलिया बारा पुलिस सुस्तो दुलिया कान में केवगा ए वाले तन्निया गिरेगी तो यतियामा रिक्सन स्प्रे तो वर्निकी अफ्तन स्प्रे वर्निकी तो मी तो काने सोल स्पीति लई ए चिकान में यतियामा अक्सरी में ता काने दैट्स यतोरा कीता यति अफ्तन लेफ्टे हो कानी में तो गिरो सुस्ता यति में तो ए वाले तन्निया है तो गिरो Yeti to kani me grames ke mi pernai to Verniki aksu. Yeti to fidikole ama kani me dulia tele akani. Wo kani me do imis dulia kani me chi yeti ab to pai to pelati. Tana na kita ya lo filo kele pu kani me dulia ke pali kani me do ya lo pelati filo. Alames. That's. Wo dekjeri pola linika uso bori milisa. Ama iki kanana latas milai mesa signo. Que dax inetmos.